Αγαπητοί φίλοι, θα ήθελα να σας πω ότι απόψε είμαι σε ένα χώρο που είμαι εντελώς ξένος. Όμως με την παρέα μου εδώ ελπίζω να γίνω ένας κι εγώ από την παρέα που απόψε θα απολαύσουμε κάτι στιγμιότυπα διαφορετικά από όλα τα άλλα. Θα μου πείτε, είναι δυνατόν κάποιος στην τηλεόραση να εμφανίζεται με τόση ωραία παρέα και να μην ξέρετε τα ονόματά τους? Τα ξέρω. Αλλά έχω προνοήσει ώστε να έχω κάποιον βοηθό ο οποίος θα αναλάβει όλη την παρουσίαση. Εγώ θα είμαι απλά ο κομπάρσος. Η Ιωάννα θα μας πει τα πάντα για τον που είμαστε εδώ. Πρώτα απ' όλα, πού είμαστε, ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Και τι θα απολαύσει ο κόσμος με τις κάμερες αργότερα. Λοιπόν, είμαστε στη μουσική σκηνή Ακρόριων. Δεν έχεις φάει σήμερα? Δεν έχω φάει. Όχι. Και φαίνεται. Πώς το κατάλαβες? Είσαι πάρα πολύ ωραία γυναίκα, είσαι λεπτούλα και η φωνή σου σήμερα ναι. Να μιλήσω πιο δυνατά, λοιπόν. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, είμαστε στη μουσική σκηνή Ακρόριων. Καστέλα, Πειραιάς, Προφήτη Ηλίας. Η παράστασή μας λέγεται This is Sparta. Είναι μια μουσικοθεατρική παράσταση με κωμικά σκέτς από την καθημερινότητα του Έλληνα. Αυτό είναι το θέμα μας. Τη συνέχεια ο κύριος Κάρκαλης, που είναι και υπεύθυνος επί των κειμένων κτλ. Κάρκαλης. Κάποιος μου είπε ότι έχει, λέει, ρίζες από τη Μάνια. Να δούμε τώρα τι θα ακούσουμε και τι θα δούμε. Ναι, όντως έχω ρίζες από τη Μάνια, από ένα χωριό μάλιστα, πολύ καλλιτεχνικό. Το χωριό της αείμνης της Αλίκης Βουγιουκλάκη, όπου έχει βγάλει γλύπτες, ζωγράφους, ποιητές. Και σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε σένα. Ναι. Εμένα τον έσχατο όλων. Λοιπόν. Πες μας δύο κουβέντες. Ποια είναι αυτή όλη η παρέα που σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να μαγνητοσκοπήσουμε? Αυτός ο χώρος λοιπόν εδώ πέρα, η μουσικοθεατρική σκηνή Ακρόριων, που βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο του Πειραιά, είναι στο λόφο του Προφήτη Ηλία, με θέα όλο τον Πειραιά. Εδώ πέρα πρωτοέκανα την πρώτη μου παράσταση, το πρώτο μου μάλλον bar theater, προ 20 ετίας περίπου, φοιτητής ακόμα της δραματικής σχολής του Πραϊκού Συνδέσμου, φυσικά, γιατί είμαι μεγαλωμένος και στον Πειραιά. Η ιδέα, η παρότρινση μάλλον, ανοίξει τον ιδιοκτήτη του χώρου, στον Παύλο τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος είναι και ο μουσικός της παράστασης. Και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι μετά την παράσταση ακολουθεί ένα εξαιρετικό πρόγραμμα με ροκ και έντεχνη μουσική. Τώρα όσο αφορά στην παράσταση, είναι κάποια κειμενάκια τα οποία όλοι μας τα έχουμε φτιάξει με πάρα πολύ κέφι. Είναι γραμμένα από εμάς προσωπικά, είναι σκηνοθετημένα από τον Αλέξη τον Μαρτζούκο και είναι ένας πενταμπελής θίασος, όλοι μεταξύ μας παλιοί γνώριμοι, παλιοί συνάδελφοι, όπου έχουμε παίξει και παίζουμε παράλληλα και σε άλλα θέατρα των Αθηνών. Αυτό είναι κάτι το οποίο το κάναμε κατά κύριο λόγο για το δικό μας κέφι. Για το δικό μας κέφι, για τους φίλους μας και για τον κόσμο του Πειραιά.
Ο τίτλος είναι μια παράφραση, έτσι, των 300, είναι This is Sparta. Πού μπορώ εγώ να το πω, This is Sparta. Έτσι. Ναι. Κι ας μην με λένε Λεωνίδα. Ο καθένας όπως θέλει το ακούει και όπως θέλει το ερμηνεύει. Τώρα γιατί λέγεται This is Sparta. Αυτό να το αφήσουμε να το δούμε στη συνέχεια, γιατί έχει κάποια σημασία. Από κάπου βγαίνει όλα. Όπως και θα ήθελα να πω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι αποτελούν αυτό το μικρό που θα δείτε εσείς, δεν είναι όλοι μέσα στην εικόνα, δεν χωράμε παραπάνω. Θα έπρεπε να είχα φέρει δικάμερο, τρικάμερο για να χωρέσουν όλοι. Ελπίζω μία άλλη μέρα, δεν ξέρω αν με δέχεστε, αυτό προσκαλούμε, να ξανάρθω και να μιλήσουμε και με τους υπόλοιπους. Πάντα. Πάντα και λοιπόν, ιδιαίτερη χαρά μας και τιμή για μας. 2 λόγια για το απόψινό και μετά να πάμε στην παρουσίαση του 4ου μέλους της παρέας που είναι από εδώ δίπλα μου, και επειδή έχει, όχι μπάρμπα στην κορώνη, αλλά θεία στη Χαλκίδα, θα μας πει περισσότερα. Όσο αφορά αυτό το μέλος, να μου επιτρέψετε να έχω εγώ την τιμή να την παρουσιάσω πριν αυτό παρουσιαστεί. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Είναι λοιπόν η Γεωργία Ιβογιατζάκη, είναι μια νέα, πολύ ταλαντούχα κατά τη δική μας άποψη, το οποίο θα το και με πολύ θέληση. Νέα κοπέλα. Περίμενε. Δεν λέω ψέματα, μόλις είπες το όνομά της αρχίνεις και βαράει το τηλέφωνο. Δεν πρόλαβες και το έκανες. Περιμένετε μισό λεπτό να τελειώσουμε. Είναι δευτεροετής της δραματικής σχολής. Θέλω να πιστεύω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα την ξέρει όλη η Ελλάδα. Και το λέω αυτό γιατί αφενός κατά την άποψή μου έχει ένα μεγάλο ταλέντο και κατά δεύτερο λόγο έχει μια τρομερή θέληση και τρομερή αγάπη για αυτό που διάλεξε να κάνει. Και δουλεύει πολύ. Δουλεύει πολύ. Αυτό που κάνει, δουλεύει πάρα πολύ. Μας θυμίζει και εμάς τους εαυτούς μας στα νιάτα μας και κάτι ακόμα παραπάνω. Και εγώ δεν θα έλεγα όχι. Τι να πω, δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα όσο αφορά όσο αφορά στην παράσταση, η παράσταση αποτελείται από 5 σκετσάκια, τα οποία όπως είπε και η Ιωάννα είναι βγαλμένα από την καθημερινότητα του Έλληνα. Είναι 5 σκετσάκια συνδεδεμένα με ωραίες μουσικές γέφυρες. Εκτός από εμάς παίζει και η Μαρίνα η Κουρνιώτη, ο Αλέξης ο Μαρτζούκος, ο οποίος έχει και την σκηνοθεσία της παράστασης. Δεν είμαστε ομάδα με την αμιγή έννοια του όρου, γιατί όπως είπαμε όλοι παίζουμε σε κάποια άλλα θέατρα. Έτσι, εγώ προσωπικά παίζω στο θέατρο Θημέλη αυτή την εποχή, στην Πλατεία Αμερικής, και οι υπόλοιποι συνάδελφοι παίζουν κάπου αλλού. Είμαστε παρέα και αν υποθέσουμε ότι είμαστε ομάδα, Listen to this fat bass. Δώστε τα χρώματα της ζωής στα όνειρά σας. Συνδυάστε σχέδια και υλικά και δημιουργήστε ένα ειδικό περιβάλλον στην κρεβατοκάμαρά σας. Στρώματα και μαξιλάρια υψηλής ποιότητας. Για άνετο, ξεκούραστο και υγιεινό ύπνο στην Eviastrom. Και τα όνειρά σας γίνονται ευχάριστα και χρωματιστά κάθε μέρα, κάθε βράδυ. Στρώμα έπιπλο Eviastrom, Δημάρχου Σκούρα, 13 Χαλκίδα.